Γεια σας και πάλι. Σήμερα θα σας φτιάξω ένα ναυτικό καπέλο, όπως θα το φτιάχνα εγώ δηλαδή, και θα σας δείξω πώς θα έφτιαχνα στολή βάρκα ή καραβάκι. Αυτό το βιντεάκι το κάνω γιατί μια συνάδελφος δασκάλα, η Νίκη, γεια σου Νίκη, μου ζήτησε βοήθεια στο πώς θα φτιάξει στολές των παιδιών της, οπότε είπα ότι είναι ευκαιρία, μια και έχουμε και τις καλοκαιρινές γιορτές, να σας δώσω κάποιες ιδέες. Λοιπόν, για να φτιάξουμε ένα ναυτικό καπέλο, στην ουσία φτιάχνουμε πάνω σε άσπρο χαρτόνι έναν κύκλο με διάμετρο 33 εκατοστά. Έχω υπολογίσει περίπου ότι ο μέσο όρος διάμετρος για την περίμετρο του κεφαλιού ενός παιδιού είναι 33 εκατοστά, δηλαδή αρκεί αυτό. Τώρα, αν έχουμε μεγαλύτερο περίμετρο κεφαλιών κτλ, θα φτιάξετε μεγαλύτερο κύκλο. Ευνόητα πράγματα. Λοιπόν, φτιάχνουμε λοιπόν ένα κύκλο με διάμετρο 33 εκατοστά και φτιάξουμε και ένα εξωτερικό κύκλο από αυτόν με διάμετρο 38 εκατοστά. Εντάξει, αυτό είναι το εξωτερικό. Τι κάνουμε τώρα? Λυγίζουμε το χαρτόνι μας στη μέση. Υποτίθεται ότι αυτό είναι χαρτόνι και έχει αυτή τη διάμετρο, έτσι. Και κόβουμε τον εξωτερικό κύκλο και τον εσωτερικό κύκλο. Λοιπόν, και έχουμε αυτό εδώ. Το κόβουμε και στη μέση. Και είναι έτοιμα, σχεδόν έτοιμα, δύο ναυτικά καπελάκια. Από εδώ και πέρα είναι πολύ εύκολο, δεν είναι κάτι. Δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιήσετε το καθένα για πατρόν για τα παιδιά σας. Δεν ξέρω, ανάλογα το πόσο ναυτάκια θα φτιάξετε. Λοιπόν, θα σας δείξω τι κάνουμε στη συνέχεια μετά από αυτό. Είμαστε λοιπόν εδώ, έχουμε κόψει το ημικύκλιό μας. Στην ουσία, αν αυτό τώρα το ενώσουμε, αμέσως βλέπετε σχηματίζεται το καπελάκι. Να το. Μπορείτε, αν θέλετε να το κάνετε τελείως απλό, να τα αφήσετε και έτσι, δεν τρέχει τίποτα, δηλαδή πάλι ωραίο θα φαίνεται σε μια γιορτή. Να του βάλετε περιμετρικά μία μπλε λωρίδα, να του κολλήσετε, ή εδώ πάνω δύο διπλές γραμμές μπλε, μία αγκυρούλα μπροστά, αναλόγως πώς θέλετε να το διακοσμήσετε. Όμως εγώ θα το προχωρήσω λίγο ακόμα. Λοιπόν, και θα το κάνω το ενώνω αυτό. Και αν έχετε παρακολουθήσει πώς έχω φτιάξει τις κορώνες, το φεσάκι κτλ, με τον ίδιο τρόπο θα κάνω και το εσωτερικό για το καπέλο των ναυτικών. Άσπρο κοφέ, το οποίο αρχίζω και το κολλάω από τη μέσα μεριά. Μπορείτε, αν θέλετε, για ευκολία, να μην το κολλήσετε καν, να πιάσετε τον επισυναπτήρα σας και να αρχίσετε σιγά σιγά να το γαζώνετε σε εισαγωγικά γύρω εσωτερικά από το καπέλο. Ειδικά αν βάλετε απ' έξω μετά την μπλε γραμμή, δεν θα φαίνονται ούτε τα σειρματάκια ούτε τίποτα. Λοιπόν, εγώ θα το κολλήσω τώρα με τη σιλικόνη μου. Πώς γίνεται κάθε φορά που θέλω να γυρίσω ένα βιντεάκι η σιλικόνη να είναι στο τέλος και πάντα να τη σπρώχνουμε μία καινούργια από πίσω, δεν ξέρω πώς τα καταφέρνω, τέλος πάντων. Λοιπόν, σιγά σιγά το κολλάτε από τη μέσα μεριά έτσι. Τώρα στην ουσία αυτό το ναυτικό καπέλο δεν είναι, αν δεν κάνω λάθος, το ελληνικό, νομίζω είναι το αμερικάνικο. Αλλά λίγη σημασία έχει.
Λοιπόν, και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Το ενώνω λίγο εδώ πάνω για να μπορώ να το δουλέψω. Ωραία. Με τον τρόπο που κάνουμε, σας έχω δείξει τα προηγούμενα καπέλα, με τον ίδιο τρόπο βάζουμε το χέρι μας κάτω από το καπέλο και τραβάμε τις άκρες από πάνω προς τα μέσα. Έτσι. Και μετά αρχίζουμε και το στρώνουμε σιγά σιγά έτσι ώστε να γίνει ακριβώς όπως το θέλουμε. Αυτά τα κορδόνια της σιλικόνης. Λοιπόν, δεν πρέπει να το αφήσετε πολύ, να περισσεύει πολύ από πάνω το κοφρέ, γιατί στην ουσία αυτό το εσωτερικό του από το καπελάκι είναι κοντό, δεν είναι, μην το κάνετε δηλαδή σαν να είναι μαγειρικό, καπέλο μάγειρα. Λοιπόν, το πιάνουμε από μέσα εσωτερικά. Με τον επισημαστήρα, κόβουμε αυτό που περισσεύει το πολύ. Λοιπόν, και στην ουσία είναι έτοιμο το καπελάκι, αυτό είναι. Πάλι με τον ίδιο τρόπο μπορείτε να βάλετε απ' έξω ή να βάλετε τα παιδιά να κάνουν τις γραμμούλες, εδώ, άγκυρες κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι το καπέλο. Τώρα σας δείχνω πώς μπορείτε να φτιάξετε βάρκες ή καραβάκια. Να ντύσετε τα παιδιά δηλαδή σαν βάρκες ή καραβάκια. Αυτό που χρειάζεται στην ουσία είναι χαρτόνια γκοφρέ ή χαρτόκουτα. Αν έχετε χαρτόκουτα, έχετε τη δυνατότητα να βρείτε δηλαδή αρκετά εύκολα, ακόμη καλύτερα γιατί θα κάνετε και οικονομία στα υλικά σας. Λοιπόν, έστω ότι αυτό είναι το χαρτόκουτο λοιπόν, τι κάνετε, κόβετε τα πλαϊνά, κόβετε από πάνω, κόβετε και από κάτω. Λοιπόν, πάρα πολύ απλά θα πάρετε ένα κομμάτι κοφρέ όσο είναι το πλάτος από το χαρτόκουτό σας. Μην το πάρετε πολύ μακρύ το χαρτόκουτο για τίποτα άλλο, γιατί θα πρέπει να βάφετε μετά. Κοντό δεν χρειάζεται, ίσα ίσα να χωράει το σώμα του παιδιού μέσα, γιατί εδώ φανταστείτε ότι θα φορεθεί στο παιδί, θα περισταίνει το κεφαλάκι του και τα πόδια του από κάτω. Λοιπόν, οπότε ας πούμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε ένα καράβι. Τι κάνουμε, πάρα πολύ απλά. Κολλάμε στην πίσω μεριά από εδώ και από εδώ ένα χαρτόνι, ένα κομμάτι χαρτόνι που το έχουμε διπλώσει έτσι. Το κολλάμε. Μία από εδώ να κάνει μύτη δηλαδή. Η πλώρη του καραβιού. Το βλέπετε? Λοιπόν, και παίρνουμε και ένα πιο κοντούλικο και το κολλάμε από την πίσω μεριά. Λοιπόν, φροντίστε να έχετε βάψει από πριν το κουτί σας. Να το έχετε βάψει από πριν, βάλτε τα παιδιά να το βάψουν από το εδώ πέρα στο χρώμα που θα χρησιμοποιήσετε στο χαρτόνι. Τι χρώμα θα είναι το καράβι σας, ας πούμε, το ίδιο χρώμα βάψτε και το χαρτόκουτο. Λοιπόν, από εδώ και πέρα τώρα, πώς θα το στηρίξετε αυτό πάνω στο παιδί. Λοιπόν, πάρα πολύ εύκολα, θα πάρετε 2 λωρίδες χαρτονιού. Θα στερεώσετε τη μία στην πίσω μεριά και την άλλη στην μπροστινή. Στην ουσία θα φτιάξετε 2 τυράντες.
Στην ουσία λοιπόν θα φτιάξετε 2 τυράντες. Τα παιδιά θα είναι εδώ, τα χέρια τους θα βγαίνουν από εδώ, το χεράκι τους από εδώ και θα το φορέσουν, θα κάθεται δηλαδή αυτή η κατασκευή στο λαιμό τους. Εντάξει, μπορείτε επίσης άμα θέλετε να κολλήσετε εδώ μπροστά τα φουγάρα, να φτιάξετε δηλαδή μια κατασκευή σαν φουγάρο, πιο ψηλά εννοείται, έτσι, όπου το παιδί θα φαίνεται το κεφαλάκι του από εδώ και βάλτε άγκυρες, βάλτε φιλιστρίνια, ό,τι σας αρέσει, σημεούλα εδώ μπροστά, ό,τι σας αρέσει μετά. Εντάξει. Λοιπόν, το ίδιο πράγμα θα σας δείξω τώρα πώς μπορείτε να κάνετε μία βάρκα χωρίς να έχετε καν χαρτόκουτο, το οποίο φυσικά μπορείτε να το κάνετε επίσης και για να φτιάξετε καράβι. Απλά σας έδειξα τώρα αν θέλετε να κάνετε με χαρτόκουτο. Λοιπόν, αν έχουμε λοιπόν θέλουμε να φτιάξουμε μία βάρκα, κόβουμε 2 χαρτόνια έτσι. Κολλάμε το ένα με το άλλο στα πλαϊνά, μόνο σε αυτή τη μεριά. Και ένα από εδώ. Ωραία. Και μένει αυτό εδώ ανοιχτό για να περάσουν τα πόδια του παιδιού. Για να περάσουν τα πόδια του παιδιού. Λοιπόν, αυτό με απλό χαρτόνι δηλαδή αν έχετε γίνεται πολύ εύκολα. Λοιπόν, πώς θα κρεμαστεί τώρα αυτό το χαρτονένιο πάνω στο παιδί. Πολύ απλά θα φτιάξετε ένα κορδονάκι που υποτίθεται είναι τα σημαίακια που έχει το καραβάκι. Θα το κολλήσετε από τη μία και από την άλλη πλευρά πάνω στη βάρκα, στις γωνίες. Το παιδάκι λοιπόν θα μπει μέσα στην βάρκα, θα το κρεμάσει αυτό γύρω από το λαιμό του και θα φαίνεται με τις σημεούλες στο πλάι το σκηνάκι να κρέμεται. Μπορείτε να βάλετε εδώ πάλι ελληνική σημαία ή να κολλήσετε, ξέρω εγώ, να φτιάξετε πάνω, πώς το λένε, ας βάλω εγώ τώρα αυτό που έχω εδώ, σωσίδια, ξέρω εγώ, για να το διακοσμήσετε όπως σας αρέσει. Φυσικά σας είπα ότι το ίδιο πράγμα μπορείτε να το φτιάξετε και με το καράβι. Απλά θα χρησιμοποιήσετε χαρτόνι, θα το κάνετε γωνίες εδώ, θα φτιάξετε τα φουγάρα επάνω και πάλι με τον ίδιο τρόπο με σκηνάκι μπορείτε να το κρεμάσετε γύρω από το λαιμό του παιδιού. Λοιπόν, αυτό ήταν το ναυτικό μας καπέλο, η βαρκούλα και το καραβάκι. Είναι πάρα πολύ απλά. Στο επόμενο βιντεάκι θα σας δείξω πώς μπορείτε να μεταφιέσετε τα παιδιά σε φάρους. Σας φιλώ και θα τα πούμε σύντομα.